εφόσον θέλει να οδηγηθεί στον δρόμο του Θεού, θα πρέπει έτσι να κάνει πέρα τον κόσμο, πρωτίστως τον δικό του τον κόσμο, τον εμπαθή κόσμο, τον κόσμο του εγωισμού με όλα τα πάθη και τις αμαρτίες που έχει, προκειμένου να αφιερωθεί στον Θεό. Στην πραγματικότητα αυτό το οποίο έχει ονομάσει ως τίτλο στο πρώτο σκαλοπάτι, η αποταγή του κόσμου, είναι αυτό το οποίο ο ίδιος ο Χριστός μας έχει πει, ότι κανείς δεν μπορεί να τον ακολουθήσει αν δεν αποταχθεί κάθε τι το οποίο τον κρατάει δέσμιο στη ζωή αυτή. Ή τη σου καποτάσετε πάση τη σε αυτού υπάρχουση, ου δύνατέ μου είναι μαθητής. Δεν μπορεί να είναι κανείς μαθητής μου, κανείς εάν δεν αποταχθεί, δεν κάνει πέρα οτιδήποτε τον βαραίνει. Και δεν αναφέρεται μόνον στην οικογένεια ή σε οτιδήποτε υπάρχει ως άμεσο περιβάλλον. Θα λέγει κανείς ότι αυτό είναι δεύτερο. Αυτό είναι για εκείνους οι οποίοι είναι κλιμμένοι μόνο για να γίνουν καλόγεροι, να είναι πλήρως αφιερωμένοι. Εκείνο το οποίο εννοεί ο Χριστός μας και το αναφέρει και ο Άγιος ως το βασικό στοιχείο της αποταγής είναι να αποταχθεί κανείς στα πάθη του, τα οποία πάθη λειτουργούν είτε ξεκινάει κανείς μέσα σε μια οικογένεια άσχετη προς την πίστη, είτε ξεκινάει σε μια οικογένεια η οποία είναι βαθιά θρησκευόμενη. Γιατί ναι μεν βοηθάνε οι γονείς και τα γονίδια θα λέγαμε, βοηθάνε και σπρώχνουν, αλλά δεν πάβει ο κάθε άνθρωπος να είναι ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος θα πρέπει ο ίδιος να καταθέσει την βούλησή του και να πει ναι στον Θεό. Το ναι μπορεί να το έχουν πει οι γονείς του, αλλά ο ίδιος μπορεί να αρνηθεί, να αντιταχθεί, να πει όχι, να επαναστατήσει. Και το ξέρουμε αυτό εδώ σε πάρα πολλές οικογένειες που τα παιδιά τραβάνε έναν διαφορετικό δρόμο, ανεξάρτητα βέβαια από τον καλό θεωρούμενο χριστιανικό δρόμο των γονιών. Επομένως, τα πάθη λειτουργούν σε κάθε άνθρωπο και θα πρέπει ο ίδιος ο άνθρωπος να θελήσει να στραφεί προς τον Χριστό, άρα κατά ανάγκην στρεφόμενος προς τον Χριστό, δηλαδή τηρώντας τις εντολές του, και θα πρέπει να το εξηγήσουμε αυτό, απεμπλέκεται από οτιδήποτε τον κρατάει δέσμιο, από τον εγωισμό του δηλαδή, από την αρρωστημένη στροφή στον εαυτό του. Και αυτός είναι ο αγώνας ο οποίος συνιστά και την πνευματική ζωή. Όταν μιλάμε για πνευματική ζωή, στην πραγματικότητα μιλάμε για αυτόν τον αγώνα, πώς ο άνθρωπος θα ξεφύγει από τον εγωισμό του, την διεστραμμένη νοσηρή αγάπη, για να την κάνει αληθινή αγάπη. Να την κάνει αγάπη όπως ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο, δηλαδή σε αναφορά προς τον Θεό και τον συνάνθρωπο. Αυτή είναι όλη η πορεία της πνευματικής ζωής. Απεμπλέκομαι από τον εγωισμό μου, που είναι κάτι πολύ ισχυρό, γιατί είναι οι διεστραμμένες δυνάμεις της ψυχής, αλλά όμως επειδή έχω βρει την δύναμη εκείνη που είναι η παντοδύναμη ενέργεια του Θεού, μπορώ λοιπόν και στρέφομαι προς εκείνον, ενισχυόμενος και πάλι λέμε από την ίδια την χάρη του Θεού, γιατί από μόνοι μας, όπως λέει ο Χριστός μας, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Επομένως, σε οποιοδήποτε άνθρωπο, από οποιαδήποτε οικογένεια ισχύει ο συγκεκριμένος αγώνας, άρα η αποταγή αναφέρεται κυρίως σε αυτήν την εσωτερική αποταγή, που είναι να απεμπλακώ από τα πάθη μου στρεφόμενος προς τον Χριστό. Και είπαμε προηγουμένως ότι πρέπει κάτι να διευκρινίσουμε εδώ, ότι όταν μιλάμε στροφή προς τον Χριστό, δεν πρέπει να την εννοήσουμε απλώς σαν κάτι που είναι της φαντασίας μας. Ο Χριστός μας προσδιορίσε συγκεκριμένα τι σημαίνει να τον αγαπάμε, να αγαπάμε τον Θεό. Εάν με αγαπάτε, λέει, τηρήστε τις εντολές μου. Εάν τις αγαπάμε, τον λόγον μου τηρήσει. Εάν αγαπάτε με τα εντολάς θα σε εμάς τηρήσατε. Μας το είτε έτσι. Μας το είπε και διαφορετικά. Οι Απόστολοι μετέπειτα ξανά το έφεραν, γιατί είναι ό,τι πιο ουσιαστικό και κεντρικό στοιχείο υπάρχει στην πορεία μας την χριστιανική. Δηλαδή, αγαπώ τον Χριστό σημαίνει ότι έχω αγαπήσει και παλεύω να αγαπώ τις εντολές Του. Και οι εντολές του Χριστού συγκεφαλαιώνονται στην αγάπη προς τον Θεό και τον συνάνθρωπο. Αυτή εστίν η εντολή εμή, ή να αγαπάτε αλλήλους. Όχι όμως με μια αγάπη που ο καθένας πάλι την εννοεί με διαφορετικό τρόπο, αλλά καθώς ηγάπησα ημάς,
Το όριο της αγάπης είναι ο σταυρός του Χριστού, είναι η αγάπη την οποία μας έδειξε ο ίδιος ο Θεός μας, γι' αυτό είναι χαρισματική αγάπη και απαιτεί την ενίσχυση του ίδιου. Γι' αυτό λοιπόν όταν λέμε ότι στρεφόμαστε προς τον Χριστό και αγαπάμε τον Χριστό και έτσι μπορούμε να πορευτούμε, σημαίνει ότι γατζωνόμαστε εν αγάπη απέναντι στις εντολές του Χριστού και πορευόμαστε με βάση τις εντολές εκείνου. Αυτό το οποίο υπήρχε και σαν σύνθημα εντός εισαγωγικών από την πρώτη Εκκλησία, δια των εντολών όδευσον, να βαδίσεις τη ζωή σου με βάση τις εντολές του Χριστού. Από εκεί και πέρα αρχίζει κανείς και υποψιάζεται τι σημαίνει σχέση με τον Χριστό, γιατί αρχίζει και ενεργοποιείται το βάπτισμά του και αυτό το οποίο πήρε ως αρχική χάρη να γίνει μέλος Χριστού γίνεται αισθητή πραγματικότητα, γιατί ο Χριστός είπε όποιος στηρεί τις εντολές μου θα δείξει ότι με αγαπάει, θα αγαπηθεί από τον Πατέρα μου και θα έρθουμε, λέει, να κατοικήσουμε μέσα του, μονήν παραυτοποιήσουμε, θα κάνουμε μοναστήρι, λέει, τον εαυτό του και εγώ θα του φανερωθώ. Οπότε λοιπόν για να μπορεί κανείς να είναι σωστός χριστιανός, το μόνο που απαιτείται είναι διαρκώς να βρίσκεται πάνω στις εντολές του Χριστού. Εάν κανείς νομίσει ότι μπορεί να είναι χριστιανός κάνοντας πέρα τις εντολές ή θεωρώντας ότι οι εντολές του Θεού είναι βαριές, είναι για κάποιους άλλους, τους καλογέρους κτλ., σημαίνει, είπαμε, ότι φτιάχνει ένα δικό του Χριστό και επομένως ένα είδωλο του εαυτού του με το όνομα του Χριστού και επομένως δεν υπάρχει καμία ουσιαστική σχέση με εκείνον. Επομένως, ο κάθε άνθρωπος ξεκινάει έχοντας αυτή την επίγνωση, ένα παιδί, ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται μέσα σε μια χριστιανική οικογένεια, απλώς παίρνει περισσότερα στοιχεία, βοηθείται όντως σε αυτόν τον πνευματικό του αγώνα. Ένας άλλος, ο οποίος είναι από μια άλλη οικογένεια που δεν έχει σχέση με τον Χριστό, με την Εκκλησία, θα βοηθηθεί πολλαπλασίως όμως από τον Θεό. Γιατί δεν είναι άδικος ο Θεός μας, εάν κάποιος δεν πάρει αυτήν την βοήθεια από την οικογένεια, θα του την φέρει με άλλον τρόπο ο ίδιος ο Χριστός, θα του δώσει περισσότερες ευκαιρίες, έτσι ώστε να μην πει κάποιος αυτός βοηθήθηκε περισσότερο, εγώ βοηθήθηκα λιγότερο. Επομένως είπαμε για όλους ισχύει αυτή η αποταγή, γιατί είναι το στοιχείο το οποίο καθορίζει την πνευματική ζωή του ανθρώπου ως πορεία διαρκώς προς τα εμπρός, γιατί βλέπουμε προς τον Χριστό και είπαμε αυτή η πορεία είναι μονόδρομος επάνω στις εντολές του Χριστού και με αυτήν την έννοια έρχεται και κατανοεί κανείς αυτό το οποίο λέει ο Άγιος Ανδρέας ο Κρήτης, το μεγάλο κανόνα, τον οποίον ακούμε την πέμπτη εβδομάδα, την ημέρα πέμπτη της πέμπτης εβδομάδος των νηστείων, που παίρνει ως παράδειγμα τον Αβραάμ, που έγινε, λέει, μετανάστης. Γιατί άκουσα την εντολή του Θεού που λέει φύγε από τον τόπο σου, φύγε από την οικογένειά σου και πήγαινε στην χώρα που θα σου υποδείξω. Και πράγματι υπακούει στην εντολή του Θεού και φεύγει και γίνεται μετανάστης και όχι μόνο μια φορά. Και έρχεται ο Άγιος Ιωάννης, ο Άγιος Ανδρέας ο Κρήτης στο μεγάλο κανόνα και δίνει μια καταπληκτική φωτισμένη από τον Θεό έτσι ερμηνεία που λέει ότι ο κάθε χριστιανός στην πραγματικότητα πρέπει να είναι ένας μετανάστης, γιατί δεν μπορεί να επαναπάβεται στα δικά του, στην χώρα του, στην πατρίδα του, δηλαδή σε ό,τι τον βολεύει σε αυτή τη ζωή, αλλά θα πρέπει πάντοτε να μεταναστεύει πού? Εκεί που είναι η εντολή του Θεού. Και αυτό είναι μια οδυνηρή διαδικασία, γιατί πρέπει να ξεμπλέξεις, είπαμε, από τα πάθη σου. Αλλά εκεί βρίσκεται ο παράδεισος, γιατί εκεί φανερώνεται ο ίδιος ο Θεός.